Γεια σε όλους. Γεια σου Μπισάμα. Λοιπόν, είμαι ο Σπρίγκερ Αλσατίας, με αναγνωρίσατε. Λοιπόν, ακούστε, σήμερα θα περάσουμε από το χωρίς καλώδιο στο πραγματικά χωρίς καλώδιο ή εντελώς χωρίς καλώδιο. Να ξέρετε, για όσους παρακολούθησαν το πρώτο μου βίντεο με το Apple CarPlay, χωρίς καλώδιο, για 19€, λοιπόν. Τώρα έχω το Apple CarPlay εντελώς χωρίς καλώδιο για 21 ευρώ, για 21€. Δεν έχω καθόλου καλώδιο πια. Δεν είχα πια καλώδιο με το τηλέφωνο μου, αλλά είχα ένα με το μικρό κουτί εκπομπής. Λοιπόν, θα σας το βιντεοσκοπήσω αυτό. Λοιπόν, στην πραγματικότητα έχω χάσει το παλιό μου τηλέφωνο που μου επέτρεπε να βιντεοσκοπώ χωρίς να κόβεται όταν βάζω το Apple CarPlay, οπότε δεν θα μπορέσω να το δοκιμάσω έτσι. Εν τω μεταξύ, περιμένοντας να βρω το νέο μου τηλέφωνο, μάλλον το παλιό μου τηλέφωνο, αφού βιντεοσκοπώ με το νέο, λοιπόν, δεν είναι και τόσο σημαντικό, θα σας βάλω έναν σύνδεσμο κάπου εδώ, να, θα σας τον βάλω εδώ. Μια μικρή υπενθύμηση για όσους δεν έχουν δει το πρώτο βίντεο, είναι το ίδιο σύστημα φυσικά με το Apple CarPlay που έχω εδώ στο χέρι. Λοιπόν, φυσικά, ο σύνδεσμος που σας βάζω θα τον βάλω στο τέλος του βίντεο, που θα είναι γρήγορο, αλλά είναι απλώς για να δείτε ότι τώρα έχω ένα πολύ μικρό dongle εδώ, που μου επιτρέπει να έχω Apple CarPlay χωρίς καλώδιο. Είναι πραγματικά καταπληκτικό. Και φυσικά το Android Auto, για όσους είναι Android, δεν είμαι, πώς να το πω, κατά τη Samsung ή οτιδήποτε άλλο. Τέλος πάντων θέλω να πω, να είμαι ανοιχτός σε όλα, αλλά τέλος πάντων έχω ένα iPhone. Λοιπόν, σας το δείχνω αυτό απλά οπτικά. Να δείτε η χωρητικότητα ή η μικρή χωρητικότητα μέσα στο αυτοκίνητο όσον αφορά τη λειτουργία. Είναι εντελώς plug and play. Λοιπόν, δεν θα έχετε καμία δυσκολία να το συνδέσετε, και αν ποτέ καταφέρω να βρω το παλιό μου τηλέφωνο, θα σας το δείξω ακόμα πιο αναλυτικά. Λοιπόν, να, σας το δείχνω αυτό και σας λέω τα λέμε σύντομα. Προσοχή, προσέξτε, το βρίσκουμε σε πολλές τιμές. Λοιπόν, ψάξτε καλά. Εγώ ο ίδιος περίμενα. Το βρω στα 21€, γιατί δεν το βρίσκεις πάντα. Αλλά μετά από λίγο, αν αρχίσετε να γυρίζετε γύρω από κάποιες ιστοσελίδες που το κάνουν λίγο παραπάνω από 21€, τότε αυτοί οι ίδιοι θα σας το προτείνουν με teaser. Λοιπόν, πάτησα και δεν το μετανιώνω, γιατί το παλιό μοντέλο, σας το ξαναδείχνω, δεν ήταν κακό φυσικά. Αυτό ήτανε. Αλλά παραδεχτείτε ότι είναι πιο ωραίο να έχετε αυτό το μικρό dongle. Λοιπόν, αυτή τη φορά σας αφήνω ήσυχους και σας λέω πραγματικά, τα λέμε στην επόμενη